μπάλα ρε. Μότο ματαλάκια στην μπάλα. Μότο ματαλάκια δεν θα σου πέρασε η μπάλα. Μότο τρίκα. Έλα μέσα στο ραμπλάκι, το πάρε στο γαμπισόγο. Κάτσε ρε ματοφύλακα. Τότε ματοφύλακα θα κάτσε. Έλα. Έλα Μαντέλο. Ένας νεκρός και 10 τραυματίες. Οπ. Καλά με το αριστερό, ό,τι να είναι. Από εκεί είναι, από εκεί Μαντέλο. Έλα, σέντερφορ. Ίδιος ο Τζόρβας είσαι. Πάλι να έρθει.